Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Πιστεύω μια χαρά, Τέλος πάντων, το ξέρω, άργησα να κάνω βίντεο και τώρα θα κάνω βίντεο τα updates που έγιναν στο Clash of Clans. Όπως ξέρετε υπάρχει νέο defense, ο Bomb Tower, ο οποίος όταν τον σπάτε το διαλύεται. Υπάρχει μια Giant Bomb. Στο Town Hall 11 υπάρχει Dracos 6, Baby Dragon 5 και X-Bow 5, Mortar 10 και Tesla 9 και παίρνεις και 25 νέα τυχάκια. Και στο Town Hall 10 υπάρχει Wizard 7, Baby Dragon 4 και στο Town Hall 9 Wizard level 6 Wizard. Υπάρχουν και τα Friendly Wars, από τα οποία νομίζω παίρνεις XP, δεν είμαι σίγουρος, γράψτε κάτω στα comments. Και θα αρχίσω μια σειρά, το επόμενο μου βίντεο που δεν θα αργήσει καθόλου θα είναι Clan Wars, που είναι η σειρά που θα αρχίσω και θα δείχνω Wars. Και θα σας δείξω ένα ταξ αυτό το βίντεο, συγγνώμη πάρα πολύ που θα δείτε λίγο το different vlog μου. Με Pekka, με Valkyrie, μου έχουν κάνει και με Lava Looning και έχουν χάσει. Έχω πάει Master, ξέρω εγώ. Θα σας δείξω και ένα tag, συγγνώμη που είναι μικρό το βίντεο. Αλλά εντάξει, ήθελα ουσιαστικά να σας δείξω τα updates που έγιναν. Λοιπόν, βάζω Queen και Healer, πάντα έτσι κάνω farm. Και πάει από εκείνη τη μεριά, βάζω τα Hogs ώστε να φάνε ένα-δύο defense, γιατί Queen δεν αντέχει. Και ενεργοποίησα και το Warden και δυστυχώς έβαλα και το Rage, γιατί είδα ότι η Queen μου δεν άντεχε. Η Queen πήγε προς τα μέσα, δεν βγήκε προς τα έξω να φάει τα Collector που ήθελα. Queen. Ναι. Και τέλος πάντων προχωράω κι εγώ εδώ πέρα, μπήκα με τον King, τώρα μη σας τα λέω. Και αφήνουμε την Queen να κάνει τη δουλειά της, μπήκε προς τα μέσα, εγώ ήθελα να βγει έξω να φάει και αυτά. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε ενεργοποιώ τα ability της Queen τώρα, γιατί είδα ότι πάει μια healer, τρώει το defense με 3 healer, τώρα πια Solari Queen, όχι με 4, και φανταστείτε έβγαλε King level 19 εκτός. Φανταστείτε King, ο οποίος έχει περισσότερη ζωή αλλά λιγότερο damage. Τέλος πάντων, ναι, πάει και ο King 19 level, boom, άντε γεια. Η Queen μου να σε φάση θα πεθάνει, αλλά μετά όταν είδα και με 3 healer, φανταστείτε, αντέχει η Queen. Και μετά, όπως βλέπετε, μπαίνω από την πάνω μεριά με Barbards, βάζω και τον King εκεί, βάζω και Archers, περισσότερα βέβαια από τη δεξιά μεριά. Βάζω και το αέρο το bass και φάει αυτό το κανόνι. Πάει να αφήσει βόμβα, το βαράει το air defense, το οποίο ναι, έφτανε και δεν το είχα δει. Και πάει ενεργοποιώ τον King κατευθείαν, γιατί ξέρω ότι είναι μεγάλο level τα defenses του και ότι δεν θα κάνει καλή δουλειά άμα δεν τον ενεργοποιήσω. Τρώει Queen το air defense, όπως βλέπετε από αυτή τη μεριά, αλλά δεν καταφέρνει να επιβιώσει και πάει Queen. Και τώρα μπαίνω με τα υπόλοιπα Archers και τα υπόλοιπα Barbarians, εκτός από 2-3 Archer, τα οποία τα στείλα από άλλες μεριές για να πάρω το 50%, για να φάω τα υπόλοιπα πράγματα που έχουν μείνει, τέλος πάντων. Και αυτά, τα collector, ειδικά που παίρνεις μπόλικο loot, ναι, αυτά μιλάω, με αυτά κάνεις ωραίο farm. Δείτε και βάλαμε βίντεο με το farm, τέλος πάντων. Και έβαλα, όπως βλέπετε, 2-3 archer και απλώς περίμενα να λήξει. Δεν βαριόμουν να περιμένω dark, δεν πήρα καθόλου, γιατί είχε ένα εδώ full, δύο εδώ full και το τρίτο ήταν εκεί μέσα. Σταμάτησα το tag, εντάξει, ναι, πήρα ένα αστέρι. Συγγνώμη παιδιά που το βίντεο είναι πολύ μικρό, θα ανεβάσω κι άλλο τώρα αμέσως, όσο πιο γρήγορα μπορώ. Αν δείτε να βαθμίζω και τους δράκους, επιτέλους τους πάω level 4. Και αυτά, bye!